Η λαϊκή μουσική παράδοση της Υπέθρου αποτελεί στοιχείο ταυτότητας και κινητήρια δύναμη για την πολιτισμική και κοινωνική ανάπτυξη ενός τόπου. Πρόκειται ουσιαστικά για μια προφορική παράδοση των χωριών με σταθερή εξελικτική πορεία ανά τους αιώνες. Η έντονη αστικοποίηση κατά το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα, αλλά και κατά τη διάρκεια του 21ου, είχε σαν αποτέλεσμα αυτή η μουσική παράδοση να διαδοθεί στα αστικά κέντρα. Έτσι, στις μέρες μας, οι χώροι επιτέλεσής της έχουν σαφέστατα διευρυνθεί. Σε αρκετές περιπτώσεις, η δημοτική μουσική συνδέεται με το χορό. Η βασικότερη κοινωνική εκδήλωση που αυτή η συνύπαρξη παίρνει σάρκα και οστά είναι το πανηγύρι. Στην Κεφαλονιά, τα πανηγύρια, θρησκευτικά και κοσμικά, αποτελούν μία από τις βασικότερες κοινωνικές εκδηλώσεις της θερινής περίοδου και αναπόσπαστο κομμάτι της πολιτισμικής μας ταυτότητας. Διοργανωτές των πανηγυριών είναι οι εκάστοτε πολιτιστικοί σύλλογοι που εδρεύουν στα διάφορα χωριά της Κεφαλονιάς, οι επίτροποι εκκλησιών, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις την έλλειψη των πολιτιστικών συλλόγων που για διάφορους λόγους έχουν αδρανοποιηθεί, καλύπτουν διάφορα αθλητικά σωματεία, όπως ο Πιλαριακός στην Πύλαρο, που έχει αναβιώσει 4 πανηγύρια, και ο Αθλητικός Όμιλος Σάμης, που έχει αναβιώσει 2. Ορισμένα κοσμικά πανηγύρια πραγματοποιούνται με αφορμή κάποια τοπικά προϊόντα ή κάποιες επαγγελματικές ομάδες και προσδιορίζονται ως γιορτή. Για παράδειγμα, γιορτή ρομπόλας, γιορτή κρασιού, γιορτή τρίγου και μουσταλαιδιάς, γιορτή τυριού, γιορτή γίδας και άλλα. Ενώ κάποια άλλα προσδιορίζονται με το ουσιαστικό γλέντι και όλο το ενοιολογικό περιεχόμενο που αυτό φέρει. Κατά τη θερινή περίοδο, στην Κεφαλονιά πραγματοποιούνται πάνω από 50 πανηγύρια που προσελκύουν από εκατοντάδες έως και χιλιάδες κόσμο. Όλα πραγματοποιούνται τις βραδινές ώρες. Το μουσικοχορευτικό πρόγραμμα ξεκινάει συνήθως στις 9.30 ή στις 10 και ολοκληρώνεται στις 2.30 ή στις 3. Υπάρχουν βέβαια και εξαιρέσεις, όπως το πανηγύρι στα Κομιτάτα που ολοκληρώνεται στις 6 το πρωί. Δύσκολη περίπτωση για τους μουσικούς. Η διεξαγωγή ενός πανηγυριού βασίζεται σε μεγάλο βαθμό στον εθελοντισμό των μελών του εκάστοτε πολιτιστικού συλλόγου ή των επιτρόπων, οι οποίοι εργάζονται εντατικά για αρκετές ημέρες ώστε να προετοιμάσουν τον υπαίθριο χώρο διεξαγωγής του πανηγυριού, να φροντίσουν για την προμήθεια της απαραίτητης υλικοτεχνικής υποδομής, για το φαγητό και άλλα πολλά. Ενώ η εθελοντική εργασία συνεχίζεται και μετά τη διεξαγωγή του πανηγυριού, ώστε ο υπαίθριος χώρος να παραδοθεί στην αρχική του κατάσταση. Ο κόσμος που σειραίει στα πανηγύρια αποτελείται από μόνιμους κατοίκους του εκάστοτε χωριού που διοργανώνουν το πανηγύρι, ετεροδημότες και ομογενείς που διαμένουν στο χωριό κατά τη θερινή περίοδο, κόσμο από τα γειτονικά χωριά, από τις πόλεις και κομοπόλεις του νησιού που γυτνιάζουν το χωριό, ενώ υπάρχουν και ομάδες πρωτοχορευτών που εμφανίζονται στα περισσότερα πανηγύρια του νησιού, ανοίγοντας στις περισσότερες περιπτώσεις το χορευτικό πρόγραμμα του πανηγυριού. Έχουμε αρκετούς τέτοιους ανάμεσά μας σήμερα. Ο Δημήτρης, βλέπω εκεί, η Ελένη. Βασικό πυλώνα στη διεξαγωγή ενός πανηγυριού αποτελεί η ορχήστρα που πλαισιώνει το γλέντι. Οι περισσότερες ορχήστρες έχουν ένα σταθερό πυρήνα με 2 έως 4 άτομα και από εκεί και πέρα ενισχύονται ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε πανηγυριού με περισσότερους μουσικούς. Αυτή τη στιγμή οι κύριες ορχήστρες που δραστηριοποιούνται στα πανηγύρια είναι 6. Ενώ μπορεί ανάλογα με τις ανάγκες να σχηματιστεί και μια νέα ορχήστρα από διάφορους μουσικούς άλλων ορχιστρών που έχει όμως περιστασιακό και εφήμερο χαρακτήρα. Ένα μικρό σχήμα αποτελείται από 4 έως 5 μουσικούς, ενώ ένα μεγάλο σχήμα μπορεί να φτάσει στους 8 ακόμα και 10 μουσικούς. Το βασικό οργανολόγιο αποτελείται από βιολί, κιθάρα, μπουζούκι, πλήκτρα και φωνή, ενώ ένα πιο διευρυμένο περιλαμβάνει επιπλέον φωνές, drums, μπάσο και σε σπάνιες περιπτώσεις κλαρίνο. Κάποιες ορχήστρες αρέσκονται στις υψηλές εντάσεις, ενώ κάποιες άλλες στις ήπιες. Και στις δύο όμως τις περιπτώσεις δεν παρατηρείται η χρήση υπερβολικών ηχητικών εφέ, όπως συμβαίνει σε άλλα γεωγραφικά διαμερίσματα της χώρας. Οι οργανοπαίκτες των ορχιστρών είναι αμιγώς άντρες, ενώ η γυναικεία παρουσία περιορίζεται αποκλειστικά στο ρόλο της τραγουδίστριας. Αυτό ενδεχομένως δείχνει την ύπαρξη κάποιων στερεότυπων που συνεχίζουν να υφίστανται στις ημέρες μας. Αξίζει να αναφερθεί ότι οι περισσότεροι οργανοπαίκτες δεν έχουν ως κύρια απασχόληση στη μουσική, ωστόσο η πλειοψηφία έχει πραγματοποιήσει έστω και στοιχειώδεις μουσικές σπουδές, αλλάζοντας το συσχετισμό σε σχέση με παλιότερες περιόδους, όπου η μουσική ήταν πρακτική και λειτουργούσαν στο πλαίσιο της προφορικότητας.
Οι μουσικοί μιας ορχήστρας μπορούν να έχουν ετερόκλητες αισθητικές κατευθύνσεις. Για παράδειγμα, κάποιοι αυτοπροσδιορίζονται ως παραδοσιακοί, άλλοι ως λαϊκοί και κάποιοι άλλοι ως έντεχνοι. Σε κάθε περίπτωση, στο πλαίσιο του πανηγυριού, συνεργάζονται με ομόνοια μέσα από ασυνείδητους και συνειδητούς συμβιβασμούς με στόχο την εξυπηρέτηση της ιδέας και του ήθους του πανηγυριού. Ο μέσος όρος ηλικίας των μουσικών είναι περίπου στα 40 χρόνια. Το ρεπερτόριο των ορχιστρών έχει καθοριστεί περισσότερο αφόρμητα και λιγότερο συνειδητά μέσα από την αλληλεπίδραση μουσικών και χορευτών. Δεν είναι σαφώς αποκρισταλωμένο εσωτερικά, αλλά υπάρχει μια αδρή μορφολογική γραμμή που ακολουθείται από τις περισσότερες ορχήστρες. Στην έναρξη του πανηγυριού υπάρχει ένα ακουστικό πρόγραμμα που συνήθως δεν ξεπερνάει τη μισή ώρα, που έχει ως σκοπό να δημιουργήσει την κατάλληλη ατμόσφαιρα ως προπομπός του γλεντιού. Η έναρξη του χορευτικού προγράμματος πραγματοποιείται συνήθως με μια ενότητα που παίζεται ως σουίτα, δηλαδή σε συνέχεια, και η οποία περιλαμβάνει τραγούδια που χορεύονται ως καλαματιανά, τραγούδια που έχουν καθιερωθεί από τη δισκογραφία ως νησιώτικα, σε ρυθμό συρτού και τραγούδια που χορεύονται ως χασαποσέρβικα. Στη συνέχεια παίζονται αυτόνομα οι κύριοι τοπικοί χοροί, όπως ο Μπάλος, ο Διβαράτικος, ο Μέρμιγκας και η Ρόιδο. Έπειτα από τους τοπικούς χορούς, είτε επαναλαμβάνεται η σουίτα με τα καλαματιανά, νησιώτικα, χασαποσέρβικα, είτε παρεμβάλλεται μια σουίτα με ευρωπαϊκούς χορούς με την εξής σειρά: ταγκό, βάλς και φόξ. Ωστόσο, είτε στη μία είτε στην άλλη περίπτωση, ακολουθεί η ενότητα με τους τοπικούς χορούς, αρκετά πιο διευρυμένη, που εκτός από τους κύριους χορούς περιλαμβάνει και λιγότερο δημοφιλείς, όπως το Σαρταουρέ, το Σταυρωτό Πιλάρου, τις Βλακοπούλες και πιο σπάνια τον Μανέτα και τις Γύρες. Έπειτα ακολουθεί μια ενότητα που έχει μπει τα τελευταία χρόνια στο ρεπερτόριο των ορχιστρών και η οποία περιλαμβάνει χορούς από διάφορα γεωγραφικά διαμερίσματα της χώρας, όπως η Συμπεθέρα, ο Ικαριώτικος, ο Ζωναράδικος, το Πεντοτζάλι, ο Μεσαρίτικος, ο Τσάμικος, το Συρτός στα δύο και λιγότερο συχνά ο Καποτορίτικος, το Κότσαρι και ο Συρτός Κανιώτης. Έπειτα ακολουθεί ενότητα με τραγούδια που έχουν καθιερωθεί από τη δισκογραφία ως λαϊκά. Σε αυτά συμπεριλαμβάνονται ζεϊμπέκικα, ρούμπες, χασαποσέρβικα και πιο σπάνια τσιφτετέλια, ενώ ακολουθεί πάλι ενότητα με τοπικούς χορούς. Τα τελευταία χρόνια έχει καθιερωθεί ένα πανηγύρι να κλείνει με τον δημοφιλέστερο τοπικό χορό που είναι ο Μπάλος. Εξαίρεση αποτελούν ορισμένα πανηγύρια που κλείνουν με καντρίλιες, όπως συμβαίνει στα φραγκάτα, όπου ο χοροδιδάσκαλος του συλλόγου δίνει τα παραγγέλματα, και η μοναδική περίπτωση πανηγυριού που κλείνει με τη σκούπα υπό τους ήχους της μουσικής από τις καντρίλιες, όπως συμβαίνει στα κομιτάτα. Φυσικά υπάρχουν και πανηγύρια που κλείνουν με ακουστικό πρόγραμμα. Το ρεπερτόριο έχει αλλάξει σαφώς τα τελευταία 25 χρόνια που συμμετέχω ως μουσικός στα πανηγύρια. Στις αρχές του 2000, τα περισσότερα πανηγύρια δέσποζαν οι ενότητες με τους ευρωπαϊκούς χορούς και ήταν σαφέστατα πιο περιορισμένες οι ενότητες με τους τοπικούς χορούς. Εδώ δεν υπήρχε και η ενότητα με χορούς από διάφορα γεωγραφικά διαμερίσματα της χώρας. Στα τέλη της πρώτης δεκαετίας του 21ου αιώνα και στις αρχές της δεύτερης, δέσποζαν οι ενότητες με τα λαϊκά τραγούδια, ενώ τα τελευταία 10 χρόνια έχει ξεκινήσει η διαμόρφωση και η παγίωση του σημερινού ρεπερτορίου που αναφέρθηκα προηγουμένως. Αυτές οι αλλαγές σχετίζονται με πολλούς παράγοντες. Ένας από αυτούς είναι η σταδιακή κυριαρχία των μικρότερων ηλικιακών ομάδων στα πανηγύρια, που αρέσκονται στους γρήγορους κυκλικούς χορούς και όχι στους ευγαρωτούς. Επίσης, σημαντικό ρόλο έχουν παίξει τα χορευτικά τμήματα των πολιτιστικών συλλόγων, όπου διδάσκονται αποκλειστικά τοπικοί και πανελλήνιοι χοροί της υπαίθρου. Τέλος, σημαντικό ρόλο έχει παίξει η καθιέρωση του βιολιού ως κυρίαρχο μουσικό όργανο του πανηγυριού και η επακόλουθη θέσπισή του ρεπερτορίου. Άλλωστε, δεν είναι τυχαίο που στις διαφημιστικές αφήσεις των πανηγυριών ο εκάστοτε βιολιστής αναφέρεται ξεχωριστά από την ορχήστρα. Πλέον, οι τοπικοί χοροί καταλαμβάνουν περισσότερο από το 50% της διάρκειας ενός πανηγυριού. Μάλιστα, είναι τόσο δημοφιλείς που ζητούνται επανειλημμένα από τους χορευτές. Ο Δημήτρης τη γνωρίζει πολύ καλά. Ολοκληρώνω με τον Πάλο και μου λέει: ένα Πάλο δεν έπαιξε σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι όταν ακούγονται οι πρώτες νότες των κεφαλονίτικων χορών και ιδιαίτερα του Πάλου, βλέπεις την νεολαία να ηλεκτρίζεται. Σηκώνεται από τα τραπέζια και σειραίει στο χωροστάσι κατά ορδές από τους στενούς διαδρόμους μεταξύ των τραπεζιών. Βλέπεις τη χαρά στο πρόσωπό τους, στο σώμα τους. Μέσα από τους τοπικούς χορούς γίνονται όλοι μια ομάδα, συναισθάνονται, συγκινούνται, άλλωστε τα πανηγύρια έχουν από τη φύση τους συλλογικό χαρακτήρα.
Αυτή η ιδιαίτερη αγάπη στην τοπική μουσικοχορευτική παράδοση οδήγησε ορισμένες ορχήστρες να επανεντάξουν τους στίχους των κεφαλονίτικων χοροτράγουδων που για πολλά χρόνια παίζονταν στην οργανική τους εκδοχή. Αυτό άρεσε πολύ στον κόσμο που ταυτόχρονα τραγούδαγε και χόρευε συνδέοντας μετά από χρόνια τις μελωδίες με τους στίχους και τις χορευτικές κινήσεις. Παράλληλα, κάποιες ορχήστρες επέλεξαν να αποδώσουν τους κεφαλονίτικους χορούς μέσα από τον καθοδηγητικό ρόλο της κεφαλονίτικης ζυγιάς, βιολί, κιθάρα, δείχνοντας τη διάθεση που υπάρχει για σεβασμό στο ύφος των παλαιότερων γενιών. Οι σχέσεις των μουσικών με τους χορευτές και ιδιαίτερα με τους πρωτοχορευτές διέπονται από τον αλληλοσεβασμό και την αλληλοεκτίμηση. Ωστόσο, σε ορισμένες περιπτώσεις σημαδεύονται από διάφορες συγκρουσιακές καταστάσεις. Άλλωστε, ο κύριος κριτής των ορχιστρών και του ρεπερτορίου που αυτές παίζουν είναι οι χορευτές. Έτσι, ο τρόπος παίξηματος και το ρεπερτόριο της ορχήστρας περνά από κρίση μέσα από το συλλογικό ασυνείδητο των χορευτών και αν παρεκτραπεί από την άτυπη μορφολογική γραμμή που έχει χαρακτεί ή δεν γίνει αποδεκτή, τότε αποδοκιμάζεται είτε με την απουσία των χορευτών από το χωροστάσι, είτε ακόμα και με λεκτική επίθεση που έχει ως σκοπό την επαναφορά στη γενικά αποδεκτή κατάσταση. Βλέπουμε αρκετά. Το 2020 και το 2021, λόγω των υγειονομικών πρωτοκόλων της πανδημίας COVID-19, τα πανηγύρια δεν πραγματοποιήθηκαν με αποτέλεσμα να διακοπεί προσωρινά μια παράδοση που οι ρίζες της χάνονταν στα βάθη των αιώνων. Το 2022, η επανέναρξη των πανηγυριών αποτέλεσε, κατά τη γνώμη μου, σημείο καμπής, μιας και συνοδεύτηκε από ραγδαίες εξελίξεις, σηματοδοτώντας ταυτόχρονα μια νέα εποχή. Αυτές οι εξελίξεις σχετίζονται κυρίως με την αλλαγή του μείγματος των συμμετοχόντων. Για πρώτη φορά, λοιπόν, παρατηρήθηκε ραγδαία μείωση του μέσου όρου ηλικίας των ενεργών συμμετοχόντων, των χορευτών δηλαδή, και ταυτόχρονα ραγδαία αύξηση της ποσότητάς τους. Με άλλα λόγια, η νεολαία αγκάλιασε τα πανηγύρια, συμμετείχε σύσσωμη και έδωσε μια νέα διάσταση ζωντάνια στο κεφαλονίτικο πανηγύρι. Αυτός είναι και ο λόγος που η διάρκεια των πανηγυριών επεκτάθηκε προς τις πρωινές ώρες, δυστυχώς για τους μουσικούς. Προφανώς για την νεολαία τα πανηγύρια αποτελούν πλέον έναν εναλλακτικό τρόπο υγιούς ψυχαγωγίας και μια αντίσταση απέναντι σε κάθε είδους μαζικοποιημένη και εμπορευματοποιημένη διασκέδαση. Το 2023 πραγματοποιήθηκαν ακόμα περισσότερα πανηγύρια, επιβεβαιώνοντας την ανωδική τους πορεία. Αρκετά, μάλιστα, αναβίωσαν έπειτα από πολλά χρόνια. Αναφέρω σαν παράδειγμα τα Δεβαράτα, τα Πουλάτα, ενώ κάποια άλλα διοργανώθηκαν για πρώτη φορά από νεοσύστατους πολιτιστικούς συλλόγους. Η νεολαία ψήφισε για άλλη μια χρονιά τα πανηγύρια. Μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έφηβοι και νεαροί ενήλικες έδιναν ραντεβού και συνέρεα κατά ομάδες στους χώρους τέλεσης των πανηγυριών. Χόρευαν με όλη την ψυχή τους, με όλο το κέφι και το κρύο και τον ιδιαίτερο τρόπο που αντιστοιχεί στην ηλικία τους. Πολλές φορές αυτοσχεδιάζουν, δείχνοντας ότι η χορευτική παράδοση δεν είναι στατική μουσιακή, αλλά συνεχώς εξελίσσεται και παραλλάσσεται, πατώντας πάνω σε αυτό που παρέδωσαν οι παλαιότερες γενιές. Αναμφίβολα, τα πανηγύρια αποτελούν την κύρια πολιτιστική κίνηση στο νησί κατά τη θερινή περίοδο. Το μέλλον των πανηγυριών, με τη νεολαία να πρωτοστατεί, φαντάζει ευίωνο. Ευχαριστώ πολύ.